Είναι ωραίο να ξαναβρίσκεις το χώρο σου. Το έξω περιβάλλον σε βοηθάει να μην χάνεσαι. Υπάρχουν άραγε μόνιμα σπίτια. Ο μπαμπάς μας έβγαζε από νωρίς μια βόλτα και μετά έπαιρνε το αυτοκίνητό του και πήγαινε στη χαρτοπαιχτική λέσχη. Πώς θα τον καταλάβαινα. Η μάνα μου ήταν αφόρητη γυναίκα. Ήταν πολύ γυναίκα για να την αντέξεις. Πρώτα όμως έφυγε εκείνος. Έγειρε πάνω στην πράσινη τσόχα, παρασέρνοντας και την τύχη του. Ανάλαφρο να είναι το χώμα που τον σκεπάζει. Ήτανε μητράκι ο Κυρνάσος. Σώθηκε η χείρα η μάνα μου. Ξανάνιωσε η αηθαλής μαμά. Στο χρόνο απάνω πήγε στην Καλαμίτσα, δίπλα στη θάλασσα. Ο Βασίλης μ' αγκάλιαζε όλη τη νύχτα. Ακούγαμε τη θάλασσα να φουντώνει από κάτω. Να μου σκεύει το χτίριο και εμείς όλο και πιο πολύ αγκαλιαζόμασταν στον πιο αφύσικο χώρο. Η Έλενα! Η Έλενα μου είναι! Το πτώμα της Έλενας. Το χεράκι της κρεμόταν σαν ψεύτικο χεράκι παιδικής κούκλας. Αστυνομικοί μπαινόβγαιναν παντού, έπαιρναν αποτυπώματα, πήραν τον υπολογιστή της. Λέγανε ότι μπορεί να είχε γνωρίσει το δολοφόνο μέσα από το ίντερνετ. Ποιο ίντερνετ? Ένα στουπί. Εμπόδιζε τις λέξεις που δεν πρόλαβε να πει. Τις λέξεις που δεν πρόλαβε να ψηλήσει, να τραγουδήσει. Έλαμπε. Έλαμπε, ήταν όμορφη. Ήταν δροσερή η κόρη μου. Έλενα, Έλενα, είσαι όμορφη, όμορφη. Έλενα μου. Προσπαθούσα να σε ζωντανέψω. Έλεγα πως λείπεις μακριά, σε μακρινά ταξίδια. Ήμουνα καθυλωμένη μέσα σε ένα κόσμο που δεν λειτουργούσε τίποτα. Το τίποτα. Το τίποτα. Κανένα σημάδι, τίποτα. Φύγε. Χάσου. Χάσε από τα μάτια μου, φύγε! Φύγε, εξαφανίσου από τη ζωή μου! Ξαφανίσου! Ξαφανίσου από τη ζωή μου, φύγε! Φύγε, όλα, φύγε! Φύγε, η μαμά μου τον έδιωξε έξω! Τον έβγαλε έξω από τότε, ούτε τον ξανάδαμε, ούτε. Κλείστηκα μέσα στο πατρικό μου το σπίτι, άφησε τη μαμά μου να ξαναγίνει μανούλα. Κι εγώ το μικρό της το κοριτσάκι. Που γυρίζει από το φεβιό και ψάχνει την αγκαλιά της. Τις καλές μου τις μέρες έφτιαχνα σπιτικά λικέρ για ουτόπιτες, καρυδόπιτες και μετά έβγαινα έξω και τα χάριζα σε όλους. Τσέμε, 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 τσέμε.